περάσαμε μέρες αγωνίας για το αν θα λάβουμε μέρος στη φετινή Eurovision, τελικά η απόφαση πάρθηκε. Και ναι, είναι αλήθεια. Και το 2013 η Ελλάδα θα πάει στη Eurovision. Και να έχουν ακουστεί πολλά ονόματα, δύο είναι οι επικρατέστερες. Ήρθε η ώρα λοιπόν να τις συγκρίνουμε. Ποια από τις δύο προτιμάτε για την Eurovision, τη Θωμαία Πέργη ή την Ντέμι? Η Θωμαία Πέργη γεννήθηκε πριν από 24 χρόνια στην Τίνο, όπου και μεγάλωσε. Ήταν πάντα πολύ καλή μαθήτρια και έτσι στη συνέχεια ακολούθησαν σπουδές φιλολογίας στην Πάτρα. Η Θωμαής έκανε τεράστια επιτυχία φέτος το καλοκαίρι με το τραγούδι της What's Your Name και στην ελληνική εκδοχή Μια Βραδιά, το οποίο έχει έντονα στοιχεία jazz και soul και όπως δηλώνει η ίδια θέλει να διατηρήσει αυτό το ιδιαίτερο στυλ στη μουσική της. Η Θωμαής είναι πολύ δραστήρια. Όταν έχει ελεύθερο χρόνο ασχολείται με το ταγκό, το box και το surf. Μόνη της έχει αποκαλύψει ότι στο παρελθόν ήταν αρκετά πιο παχιά. Συγκεκριμένα ζύγιζε 70 κιλά, τα οποία έχει χάσει πλέον και είναι μία κούκλα. Η Ντέμι είναι μόλις 20 χρονών και ήδη έχει κερδίσει φανατικό κοινό. Το πραγματικό της όνομα είναι Δήμητρα Παπαδέα. Γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Αθήνα. Όπως έχει δηλώσει, πάντα ήθελε να γίνει τραγουδίστρια. Παράλληλα όμως με το τραγούδι, είναι και φοιτήτρια νομικής. Η πρώτη της μεγάλη επιτυχία είναι το ντουέτο της με το μηδενιστή Μια Ζωγραφιά, το οποίο έγινε αμέσως hit και σάρωσε στα βραβεία MAD. Φέτος εμφανίζεται με την Άννα Βύση. Αλλά και στο Musical Fame, γεγονός που όπως δήλωσε η ίδια, ήταν μια πρόκληση. Η Ντέμι μας έχει απασχολήσει και με τα ερωτικά της, αφού οι φήμες που την ήθελαν ζευγάρι με τον Άκη Πετρετζίκη έχουν κάνει το γύρο το media. Όσον αφορά στη Eurovision και αν θα ήθελαν να συμμετάσχουν, και τα δύο κορίτσια έχουν δώσει τις απαντήσεις τους. Η Θωμαής δήλωσε: «Αν είναι ένα τραγούδι στο στυλ μου, ναι. Με ένα τραγούδι όπως ήταν πέρυσι η Ιταλική συμμετοχή, ίσως και να το έκανα». Και η Ντέμι με τη σειρά της έχει δηλώσει: «Αν ήμουν απόλυτα ευχαριστημένη με το τραγούδι και την όλη διοργάνωση και το στήσιμο κλπ. Και είχα και το χρόνο να το δουλέψω όσο θέλω, θα το έκανα. Δεν υπάρχει λόγος να μην το κάνω». Ήρθε λοιπόν η ώρα να αποφασίσετε. Ποια από τις δύο θέλετε να δείτε στη Eurovision, τη Θωμαή ή την Ντέμι?